Είμαστε μια από αναπτυξιακή εταιρεία. Ιδρυθήκαμε σαν νομική οντότητα από τα τέλη του 2019. Είναι η συνέχεια της επαγγελματικής δραστηριότητας και καριέρας των μετόχων της DKG τα τελευταία 12 χρόνια, εντός και εκτός συνόρων, με απότερο σκοπό να μπορέσουμε ουσιαστικά να εδραιωθούμε στην αγορά, αρχικώς στην Αττική, και από εκεί και πέρα υπάρχουν και στόχοι ουσιαστικά να διευρύνουμε τους προορισμούς μας και στην νησιωτική Ελλάδα, Θεσσαλονίκη και Πάτρα. Τα τελευταία χρόνια ασχολούμαστε κυρίως με επενδυτικά ακίνητα, με ακίνητα τα οποία φέρουν αποδόσεις, με διάφορες καινοτόμες αναπτύξεις, σε χρήσεις όπως co-living, student housing, έχουμε τα service apartments τα τελευταία 2 χρόνια όπου αναπτύσσουμε γραφεία και οικιστικά. Γενικά η ιδέα για τον Πειραιά ξεκίνησε από πολύ πιο νωρίς, σαφώς πριν φτάσουμε ουσιαστικά στο συγκεκριμένο ακίνητο, και ήταν από τους βασικότερους μας λόγους το να ασχοληθούμε με την περιοχή του Πειραιά. Ξεκινήσαμε πριν περίπου 2,5 χρόνια με κάποια ακίνητα τα οποία αγοράσαμε εδώ πάνω στη Λαμπράκη. Βλέποντας την όλη κατάσταση, αρχίζαμε σιγά σιγά ουσιαστικά να κινούμαστε και προς τα κάτω στην Ομηρίδου Σκυλίτση. Σήμερα έχουμε φτάσει σε ένα πορτοφόλιο περίπου 84.000 τετραγωνικών μέτρων. Ένα μεγάλο κομμάτι ουσιαστικά είναι και το συγκεκριμένο ακίνητο. Κάποια ακίνητα ήδη είναι σε φάση αδειοδότησης. Υπάρχει γενικά προοπτική στον Πειραιά και ευελπιστούμε ότι από αρχές του 2025 ουσιαστικά να ξεκινήσει η πρώτη φάση υλοποίησης των κατασκευών, με απότερο σκοπό την τριετία, τετραετία να έχουν υλοποιηθεί τα πάντα. Είναι μία από τις τελευταίες περιοχές του Πειραιά, η οποία λόγω των πολεοδομικών ζητημάτων τα οποία έχει, είναι μια βιομηχανική περιοχή εγκαταλειμμένη. Έτσι λοιπόν η πρώτη μας ανάγκη ήταν να επαναπροσδιορίσουμε αυτή τη σχέση της πόλης με αυτή την περιοχή. Έτσι λοιπόν σχεδιάζεται η κατεδάφιση αυτών των κτηρίων, το οποίο όπως βλέπετε είναι σε πάρα πολύ κακή κατάσταση. Ήταν ένα παλιό εργοστάσιο παραγωγής ζαχάρων και αλεύρων, έχει εκτεταμένες ζημιές και στην πραγματικότητα είναι σαν να του έχει βγει ο οργανισμός από μέσα του. Το κτίριο αυτό, αν το σκεφτείτε, χτίστηκε για να καλύψει έναν μεταλλικό σκελετό, το οποίο ήταν η διαδικασία παραγωγής των αλεύρων. Τα σωθικά του κτηρίου ήταν τα μεταλλικά στοιχεία, τα καζάνια, οι σωληνώσεις και όλες αυτές οι κατασκευές, οι πολύπλοκες αλλά πάρα πολύ όμορφες κατασκευές, οι οποίες βλέπουμε σε ένα εργοστάσιο, οι οποίες όμως δυστυχώς εδώ πέρα πλέον λείπουν. Και καθώς λείπουν αυτές οι κατασκευές, λείπει η ανάγκη ύπαρξης του κτηρίου. Η προσέγγιση λοιπόν είναι πάρα πολύ απλή. Ερχόμαστε να επαναπροσδιορίσουμε την πειραιώτικη πολυκατοικία. Ερχόμαστε λοιπόν να βρούμε τη γεωμετρία, την κλίμακα, τις ποιότητες οι οποίες είχε μια περιοχή στην οποία ακόμα και τώρα μπορούμε να δούμε ανθρώπους στα κατόφλια να συνομιλούν, να τις επαναφέρουμε και να τις φέρουμε στη σύγχρονη εποχή και αυτές να δώσουν τη δομή της μορφογένεσης αυτού του κτηρίου. Δεν μπορεί να φτιάξει το 2025 ένα κτίριο το οποίο να μην έχει χαρακτηριστικά αειφορίας. Είναι μια λογική η οποία το κτίριο το οποίο φτιάχνουμε, η ενέργεια η οποία φτιάχνουμε θα έχει το ελάχιστο δυνατό αποτύπωμα, την ελάχιστη δυνατή επίπτωση στο περιβάλλον. Θα είναι κτίρια τα οποία θα έχουν φυτεύσεις σε πολλά επίπεδα, είτε αυτά είναι στα δώματα, είτε αυτά είναι σε οριζόντια επίπεδα για να αποδοθούν στην πόλη. Είναι ακίνητα τα οποία θα δώσουν μια άλλη εικόνα στην πόλη, γιατί θα αφήσουν ελεύθερους μεγάλους οπτικούς άξονες, οι οποίοι αφενός μεν θα δίνουν πολύ ωραία προοπτική προς τους παράλληλους δρόμους και κάθετους του Πειραιά, από την άλλη θα δημιουργούν και πολύ ωραία ρεύματα αέρα μέσα στην πόλη. Έτσι πιστεύω λοιπόν ότι τα κτίρια αυτά πράγματι θα αποτελέσουν ένα πνεύμονα ζωής και θα αποτελέσουν επίσης μια πολύ σημαντική ανακούφιση λόγω των περίπου 500 θέσεων στάθμευσης οι οποίες θα υλοποιήσουν. Όσον αφορά τις κατοικίες, στόχος μας είναι κυρίως η τοπική και η ελληνική αγορά, εννοείται, διότι υπάρχει ένα τεράστιο demand αυτή τη στιγμή. Και από εκεί και πέρα, ναι, έχουμε ουσιαστικά στοχεύσει δηλαδή στον Έλληνα καταναλωτή,
το οικιστικό κομμάτι. Εννοείται πως θα είναι προσιτές οι κατοικίες, δεν χρειάζονται ούτε τα high-end ούτε τα super luxury στον Πειραιά και ειδικά στο σημείο στο οποίο ουσιαστικά βρισκόμαστε. Τα επαγγελματικά ακίνητα εννοείται πως είμαστε ανοιχτοί σε διάφορους είτε θεσμικούς είτε ιδιώτες επενδυτές, Έλληνες είτε και ξένους.